Αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μαθητές, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στην απόψινή μας εκδήλωση που συνδιοργανώνει το Τρίτο Γυμνάσιο Λαμίας, η Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη Λαμίας, ο Σχολικός Σύμβουλος Μαθηματικών κ. Πατάρας. Απόψε φιλοξενούμε τον σπουδαίο μαθηματικό, συγγραφέα, πνευματικό άνθρωπο, διανοούμενο και φίλο κ. Τεύκρο Μιχαηλίδη. Θα παρακαλούσα τον Περιφερειακό Διευθυντή Εκπαίδευσης, κ. Δημητρίου, να έρθει για ένα πολύ σύντομο χαιρετισμό. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Καλωσορίζουμε στην πόλη μας και στην σημερινή εκδήλωση τον κύριο Μιχαηλίδη και τον ευχαριστούμε για την παρουσία. Θέλω από τη θέση του Περιφερειακού Διευθυντή να συγχαρώ τους συνδιοργανωτές της σημερινής εκδήλωσης, τον Διευθυντή του Σύλλογου Διδασκόντων του Τρίτου Γυμνασίου της Λαμίας, τον Σχολικό Σύμβουλο, τον κύριο Σπαθάρα, των Μαθηματικών, για να παρακολουθήσουμε τη μαγεία των μαθηματικών. Καλή επιτυχία. Ο λόγο έχει διευθυντής του Τρίτου Γυμνασίου, κ. Γιάννης Ζογλοπίδης. Εκ μέρους του Τρίτου Γυμνασίου Λαμίας, σας καλωσορίζω και εγώ στην απόψινή μας εκδήλωση. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος για δύο κυρίως λόγους. Ο πρώτος έχει να κάνει με την εξαιρετική συνεργασία που είχαμε και οι τέσσερις φορείς στην οργάνωση αυτού του αφιερώματος στη μαγεία των μαθηματικών. Μια έννοια που δεν είναι και στα φόρτε του το τελευταίο διάστημα. Ο δεύτερος έχει να κάνει με το κεντρικό πρόσωπο της βραδιάς, που είναι ο συγγραφέας μαθηματικός Τεύκρος Μιχαηλίδης, ο οποίος μέσα από τα γραπτά του, τις διαλέξεις του, τη διδασκαλία του, τους στοχασμούς του, έχει δώσει απαντήσεις σε πολλά ερωτήματα που απασχολούν μαθητές, εκπαιδευτικούς και γονείς, σε διαχρονικά προβλήματα στην εκπαίδευση και την θέση των μαθηματικών στο περιβάλλον μας. Ένας τρίτος λόγος για τον οποίο είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος σήμερα είναι η μαζική παρουσία, τέτοια μέρα κιόλας, των συμπολιτών μας σε αυτή την εκδήλωση. Ζούμε σε μια εποχή που οι άνθρωποι είναι σε θέση να αντιληφθούν την αξία και την ομορφιά των μαθηματικών. Όχι μόνο μέσα από τα ίδια τα μαθηματικά, αλλά και μέσα από τις άλλες επιστήμες, ειδικά και μέσω της σύγχρονης τεχνολογίας. Ο Τεύκρος, μέσα από το βιβλίο του μιλώντας στην Άννα για τα μαθηματικά, δίνει τις δικές του προσεγγίσεις και ταυτόχρονα προτάσεις στα ερωτήματα και τους προβληματισμούς μας, χωρίς να απευθύνεται μόνο στους μοιημένους και χωρίς να χανόμαστε σε τεχνικές λεπτομέρειες που μόνο οι ειδικοί καταλαβαίνουν. Οι νέοι άνθρωποι έχουν ανάγκη από τέτοιους εμπνευσμένους δασκάλους, που γίνονται η γέφυρα για να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους. Από φωτισμένους δασκάλους που στις χάρτινες και άνυδρες εποχές που ζούμε θα τους προσφέρουν μια στάλα δροσιάς, γιατί το μέλλον μας θα έχει πολύ ξηρασία, όπως έλεγε από το 1957 ο ποιητής Μιχάλης Κατσαρός. Ο Τεύκρος Μιχαηλίδης εκφράζει το δάσκαλο που μάχεται καθημερινά στο σχολείο δίπλα στους μαθητές και προσπαθεί να γίνει η σπίθα που θα ανάψει την ανθρακιά που περιμένει εκεί, στο τζάκι, όπως έλεγε ο Πλούταρχος, το περιπέδον αγωγής. Όλοι εμείς που έχουμε ως στόχο την εκπαίδευση, την αγωγή και την καλλιέργεια των νέων μας, γνωρίζουμε το σκληρό κοινωνικό και οικονομικό πλαίσιο που ζούμε. Γι' αυτό δίνουμε συνεχώς υποσχέσεις δίπλα στους μαθητές μας για μια καλύτερη κοινωνία και για ένα καλύτερο μέλλον. Η απόψινή εκδήλωση πιστεύω ότι θα είναι μια μικρή απάντηση σε όλα τα διλήμματα που υπάρχουν γύρω από αυτό το θέμα. Τελειώνοντας, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα παιδιά του σχολείου μου, την Άννα, την Δήμητρα, τον Κώστα, τον Γιώργο, για την προσπάθειά τους και τη βοήθειά τους στο να δραματοποιήσουμε κομμάτια από το βιβλίο του Τεύκρου Μιχαηλίδη. Να ευχαριστήσω και τον Δημήτρη για τη βοήθειά του στη μουσική. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον συνάδελφο μαθηματικό σχολικό σύμβουλο, τον κύριο Σπαθάρα, για την πολύτιμη βοήθειά του στο να γραφούν οι διάλογοι και να φτιάξουν και τα PowerPoint που θα παρουσιάσουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας.
κύριοι σχολικοί σύμβουλοι, κύριοι διευθυντές σχολείων, κύριε Πρόεδρε του Εκπαιδευτικού Συμβουλίου της Δημόσιας Βιβλιοθήκης Ισπανίας, κύριε Μιχαηλίδη, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί μαθητές και μαθήτριες. Εκ μέρους του παρατήματος Θεότητας Ελληνικής Μαθηματικής Εταιρείας, το οποίο είναι συνδιοργανωτής της απόψινής εκδήλωσης, σας καλωσορίζω στην εκδήλωσή μας. Έχουμε απόψε την ευκαιρία και την τύχη, ακολουθώντας τις γραμμές του υπέροχου βιβλίου του Τεύκου Μιχαηλίδη, μιλώντας με την Άννα για τα μαθηματικά, να προσεγγίσουμε απαντήσεις ερωτηματών που αφορούν τα μαθηματικά με ιδιαίτερη αναφορά στην ευκλήδια γεωμετρία. Ο συγγραφέας, εφαρμόζοντας τη μέθοδο των ερωταπαντήσεων, την μυευτική σοκρατική μέθοδο μεταξύ των ηρώων του έργου του μαθηματικού και της νεαρής Άννας, που συναντώνται κάποια καλοκαίρια στις διακοπές, παρουσιάζει σημαντικές έννοιες και αλήθειες των μαθηματικών με τρόπο ευρηματικό και διδακτικό. Ο συγγραφέας αναφέρει: σήμερα δεν υπάρχει κλάδος της επιστήμης που να μην χρησιμοποιεί τα μαθηματικά. Εκτός από τη φυσική, η οικονομία, η χημεία, η βιολογία, η κοινωνιολογία, η γλωσσολογία, η τοπογραφία. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι αυτή είναι η ικανοποίηση και η ευτυχία ενός δασκάλου. Να οδηγήσει το μαθητή του βήμα-βήμα, να αποδεικνύει σημαντικά θεωρήματα και να βλέπει τη χαρά της επιτυχίας ζωγραφισμένη στα μάτια του μαθητή του, στο πρόσωπό του. Αυτός πρέπει να είναι ο δάσκαλος. Αυτή είναι η αποστολή του. Αυτό είναι το έργο. Αυτό είναι το καθήκον του. Αυτός είναι ο δρόμος του. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Αργυρόπουλο. Το λόγο έχει ο Σχολικός Σύμβουλος Μαθηματικών, κύριος Πατάρας. Κύριε επίσημο προσκεκλημένοι, αγαπητοί μαθητές και γονείς, ξαφνικά, στο τέλος της δεκαετίας του 90, κάποιοι παράξενοι τίτλοι βιβλίων άρχισαν να στολίζουν τις βιτρίνες των βιβλιοπωλείων. Το θεώρημα του Παπαγάλου, το πυρακτήρι των αριθμών, εξηγώντας τα μαθηματικά στις κόρες μου, όσο για τους επαΐοντες της αφήγησης, έδειξαν και αυτοί κάποιο σκεπτικισμό όσον αφορά τη σκοπιμότητα, αλλά και το εφικτόν της ζεύξης του ορθολογισμού με τη φαντασία. Όμως, το κοινό είχε άλλη άποψη. Οι μαθηματικές ιστορίες γέμισαν τα ράφια των βιβλιοπωλείων και άρχισαν να μπαίνουν σε όλα τα σπίτια και το πιο ενθαρρυντικό, άρχισαν να μπαίνουν στα νεανικά δωμάτια. Ο Τεύκος Μιχαηλίδης, σε μια συνέντευξή του στο Culture Now του 2010, αναφέρει: το νέο ρεύμα προέκυψε από την ανάγκη κάποιων δημιουργών να εκφραστούν μέσα από το λιτό και σαφή μαθηματικό λόγο και τη συμπληρωματική ανάγκη των αναγνωστών να ακούσουν να τους μιλούν με αυτόν ακριβώς τον τίμιο και ειλικρινή τρόπο. Φαίνεται ότι στην εποχή του ξύλινου και επικριτικού λόγου η μαθηματική λογοτεχνία είναι η αναμενόμενη αντίδραση σε μια μονότονη, κουραστική και ιδιαίτερα ψυχοφθόρο δράση. Ποιο όμως είναι το μυστικό της δημοφιλίας αυτών των βιβλίων? Στα μαθηματικά, κατά τη μεταφορά της αλήθειας από τις υποθέσεις ενός προβλήματος στα συμπεράσματά του, δηλαδή κατά τη διαδικασία της απόδειξης, εμφανίζονται λογικές αντιρρήσεις για την αποδοχή των νέων ιδεών, τις οποίες για να υπερνικήσουμε απαιτείται να καταναλώσουμε μεγάλη πνευματική ενέργεια. Και αυτό κάνει τα μαθηματικά να μην είναι προσιτά και άμεσα αποδεκτά σε μεγάλο αριθμό ανθρώπων. Στην αφήγηση, η πιστικότητα διατρέχει το κείμενο ρέοντας απρόσκοπτα, μιας και δεν απαιτούνται πολλά λογικά επιχειρήματα για να αποδειχτούμε τις σχέσεις αιτιότητας. Άρα, ούτε μεγάλη κατανάλωση πνευματικής ενέργειας χρειάζεται. Ο αναγνώστης λοιπόν της λογοτεχνίας μπορεί να πιστεί χωρίς τη συνεχή συνδρομή των λογικών επιχειρημάτων και έτσι αυτή γίνεται προσιτή
και άμεσα αποδεικτή από την πλειονότητα των ανθρώπων. Είναι γενικά παραδεκτό ότι αυτά είναι όμορφα. Ναι, αλλά θεωρούνται και αυτά όμορφα. Όπως το κάθε τι για την ομορφιά των μαθηματικών, μπορείς να δεις την ομορφιά, αλλά όχι για να την εξηγήσεις. Όπως δεν εξηγείται αυτή η ομορφιά, πολύ περισσότερο δεν εξηγείται αυτή η ομορφιά. Την καταλαβαίνω. Αλλά δεν μπορώ να την εξηγήσω. Ο Ράσελ έλεγε, τα μαθηματικά, αν κοιταχτούν από την κατάλληλη σκοπιά, δεν χαρακτηρίζονται μόνο από την αλήθεια, αλλά και από μια υπέρτατη ομορφιά. Μήπως αυτό το είδος των βιβλίων έχει βρει την κατάλληλη οπτική γωνία που βλέπει τα μαθηματικά και αναδεικνύεται η ομορφιά. Εδώ είναι ο Βρετανός μαθηματικός φιλόσοφος Χάρντι. Αυτός έλεγε κάτι πιο προχωρικά. Οι μαθηματικές δομές, όπως αυτές των ζωγράφων και των ποιητών, πρέπει να είναι όμορφες. Οι ιδέες, όπως και τα χρώματα ή οι λέξεις, πρέπει να ταιριάζουν μεταξύ τους με έναν αρμονικό τρόπο. Η ομορφιά είναι η πρώτη δοκιμασία. Δηλαδή, γίνεται ένα τεστ. Δοκιμασία λέει. Αν δεν είναι όμορφα, απορρίπτονται, δεν είναι έγκυρα. Είναι δηλαδή κριτήριο εγκυρότητας. Αν είναι όμορφα, είναι έγκυρα και περνάνε στην έγκυρη γνώση. Κατά αυτή τη διαδικασία δεν υπάρχει χώρος για άσχημα μαθηματικά. Ο Αμερικανός Χόρις Κλάιν έλεγε: ο Πρόκλος υποστήριζε πως όπου υπάρχουν τα μαθηματικά, εκεί υπάρχει ομορφιά. Σήμερα μπορούμε να λέμε ότι όπου υπάρχει ομορφιά, εκεί υπάρχουν μαθηματικά. Δεν το αντιστρέφει και παντού όπου υπάρχει ομορφιά, και αυτό το δούμε στο βιβλίο, θα μας το εξηγήσουν και τα παιδιά, κρύβονται πίσω μαθηματικά. Αυτός ο πίνακας τοιχογραφία είναι, μάλλον στο Βατικανό βρίσκεται, του Ραφαήλ, είναι πολύ όμορφος. Πού είναι τα μαθηματικά? Για να δούμε λίγο τον πίνακα πρώτα. Ο Πλάτωνας δείχνει το θείο, ο Αριστοτέλης δείχνει το γήινο, Πυθαγόρας είναι ο δάσκαλος απόψε, αναφέρεται στο βιβλίο. Ο Ευκλήδης, ο Εσχήνης, ο Πυκλιδίδης, ο Θεός Απόλλων, Θεά Αθηνά, φιλοσοφία, ρητορική, ιστοριογραφία, μαθηματικά, λόγος, έργο. Γράφουμε έναν κύκλο και συμπεριλαμβάνουμε τις κεφαλές του Πλάτωνα και του Αριστοτέλη. Θεωρούμε έτσι ότι περικλείουμε το σύνολο των γνώσεών του σε αυτόν τον κύκλο. Γράφουμε δύο κάθετες διαμέτρους, ένα ισοσκελές τρίγωνο που η βάση του παραπέμπει στον Πυθαγόρα και στον Ευκλήδη. Οι διχοτόμοι των γωνιών της βάσης προεκτηνόμενες είναι κατευθείαν πάνω στον Εσχήνη και στον Πυκλιδίδη. Το συμμετρικό τρίγωνο, να πάω λίγο γρήγορα για τον χρόνο, πάει στους θεούς η βάση του και οι διχοτόμοι των γωνιών της βάσης του προεκτηνόμενες πάλι είναι στον Εσχήνη και στον Πυκλιδίδη. Αν βάλουμε και ένα σύστημα αναφοράς, θα δούμε ότι οι κεφαλές των φιλοσόφων είναι στο ίδιο ύψος. Τα μαθηματικά είναι πίσω από τον πίνακα. Γι' αυτό είναι ο μάθος. Ο πατέρας της φιλοσοφίας, ο Πλάτωνας, ήταν ξεκάθαρος. Μη δεις αγιομέτρη του Σίτου. Τα μαθηματικά είναι στη βάση κάτω και κρατάνε όλο το φορτίο. Ο δάσκαλος λέει: η ουσία των αριθμών είναι η ουσία των όντων. Τα μαθηματικά στηρίζουν την αρμονία του σύμπαντος. Η φιλοσοφία είναι στο κέντρο του κόσμου. Όλα τα άλλα είναι εξακτηνωμένες δραστηριότητες. Ευχαριστώ. Τώρα το λόγο έχουν τα παιδιά από το τρίτο γυμνάσιο. Άννα, Δήμητρα, Γιώργος και Κώστας. Καλημέρα, παιδιά. Καλή σχολική χρονιά. Καλημέρα, Άννα. Πώς θα πέρασες το καλοκαίρι? Πολύ καλά, αν και μου φάνηκε πολύ σύντομα. Τι σημαντικά νέα έχεις να μας πεις από τις διακοπές σου? Πού να σας τα λέω. Πήγαμε στο εξοχικό μας, όπου δίπλα μένει ένας κύριος που είναι παλέμαχος καθηγητής μαθηματικών. Αγαπάει πολύ τα μαθηματικά και επειδή, όπως ξέρετε, εγώ είμαι πάντα περίεργη και ρωτάω συνεχώς το γιατί, μου έμαθε πολλά και σημαντικά πράγματα.
Το λένε κύριο μαθηματικάκι. Δηλαδή, για πες μας κάτι από αυτά που έμαθες. Να, μια μέρα παρατηρούσαμε τους θύμονες από αυτό το άνθος του ηλιοτροπίου που βρίσκεται στον κήπο του. Ξεκινούν από το κέντρο του λουλουδιού και προχωρούν σχηματίζοντας σε ελικοειδείς γραμμές προς την περιφέρεια. Α, θυμάμαι. Είναι δύο υδρογραμμές. Άλλες τρυφογυρνάνε προς τα δεξιά και άλλες προς τα αριστερά. Σωστά. Μετρήστε τώρα τους θύμονες. Κανονικά, η μία έχει 34 και η άλλη 55. Για ποιο λόγο να μας ενδιαφέρει αυτό? Τι να σας πω, είναι μεγάλη ιστορία. Μου την εξήγησε ο κύριος Μαθηματικάκης. Θέλετε να την ακούσετε? Ναι. Λοιπόν, διαλέγουμε δύο αριθμούς, τον πρώτο και τον δεύτερο, που είναι ίσοι με 1. Ο τρίτος αριθμός είναι το άθροισμά τους, που είναι το 2. Ο κάθε επόμενος είναι το άθροισμα των δύο προηγούμενων. Τελικά, έχουμε την ακολουθία αριθμών 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 95, 89 κλπ. Α, γι' αυτό μας είπες ότι οι θύμονες του ηλιοτροπίου είναι οι 34 και 55. Ναι, ο κύριος Μαθηματικάκης μου είπε ότι αυτό το διάβασε σε πολλά βιβλία και το έχει επιβεβαιώσει και ο ίδιος στον κήπο. Τα μικρά ηλιοτρόπια έχουν στη μία έλικα 21 θύμονες και στην άλλη 34. Τα μεγαλύτερα 34 και 55 και τα ακόμη πιο μεγάλα 55 και 89. Εσύ, Άννα, έχεις κάποια εξήγηση για το φαινόμενο? Πιστεύω ότι η φύση χτίζει πάνω από αυτό ήδη έχει. Αλλά και η ακολουθία μας κάνει το ίδιο, αφού κάθε επόμενος αριθμός προκύπτει από αυτούς που έχουμε προηγουμένως. Έχει κάποιο όνομα αυτή η ακολουθία? Ποιος την ανακάλυψε? Λέγεται ακολουθία Φιμπονάτσι. Ο Φιμπονάτσι ήταν Ιταλός μαθηματικός που έζησε γύρω στα 1200 μετά Χριστόν. Καλά, και ο Φιμπονάτσι έπιασε την ακολουθία του για να μελετήσει τα ηλιοτρόπια. Όχι βέβαια. Στο παράδειγμα του βιβλίου του μιλάει για την αναπαραγωγή των ηλιών. Ένα άλλο παράδειγμα είναι η αναπαραγωγή των μελισσών. Το ίδιο δείχνουν και οι εικόνες που βλέπετε. Μπορώ να σας το δώσω και σε φωτοτυπία να τα διαβάσετε. Υπάρχουν όμως και άλλα άπειρα παραδείγματα. Δηλαδή, η ακολουθία Φιμπονάτσι είναι παντού μπροστά μας. Θα έλεγα ναι. Η ακολουθία Φιμπονάτσι έχει άμεση σχέση και με τη χρυσή τομή που μάθαμε σε μια εργασία στην πρώτη γυμνασίου. Προσέξτε και θα καταλάβετε. Διαιρούμε κάθε αριθμό της ακολουθίας Φιμπονάτσι με τον προηγούμενό του και έχουμε ένα αποτέλεσμα που πλησιάζει ένα σταθερό αριθμό, ο οποίος είναι περίπου ίσως με 1,618. Τον αριθμό αυτό οι αρχαίοι Έλληνες τον είχαν ανακαλύψει πολύ νωρίτερα και ανεξάρτητα από τους αριθμούς Φιμπονάτσι. Πολύ αργότερα συμβολίστηκε με το γράμμα Φ από το πρώτο γράμμα του ονόματος του γλύπτη Φιδία που συμμετείχε στην κατασκευή του Παρθενώνα. Καταλάβαμε. Μιλάμε για το χρυσό αριθμό της ομορφιάς. Αυτό που προτιμάει η φύση και που τον χρησιμοποιούν όλοι οι καλλιτέχνες για να δώσουν ομορφιά στα έργα. Θα σας δείξω τώρα ένα βιντεάκι για το πώς κατασκευάζεται η χρυσή σπήρα από τους αριθμούς Φιμπονάτσι. Ξεκινάς και φτιάχνεις τετράγωνα με πλευρές τους αριθμούς Φιμπονάτσι. Άρα, στην αρχή θα φτιάξουμε ένα τετράγωνο πλευράς 1x1. Μετά άλλο ένα τετράγωνο πλευράς 1x1. Αυτοί είναι οι δύο αριθμοί 1 και 1. Τώρα θα φτιάξουμε ένα τετράγωνο πλευράς 2. Άρα, εδώ. Πλευράς 2. Τώρα θα φτιάξουμε ένα τετράγωνο πλευράς 3. 1, 2, 3. Πλευράς 3. Τώρα θα φτιάξουμε ένα τετράγωνο πλευράς 5. 1, 2, 3, 4, 5. Αν παρατηρήσεις, στα τετράγωνα που φτιάχνω, εφόσον χρησιμοποιώ τους αριθμούς Φιμπονάτσι, η αναλογία τους, των πλευρών τους, πλησιάζει τον αριθμό Φ, έτσι. Γιατί έχουμε 5 προς 3, 3 προς 2 κτλ. Θα μπορούσα τώρα το επόμενο τετράγωνο που θα φτιάξω να είναι πλευράς 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Το ίδιο και από την κάτω πλευρά, πλευράς 8. Λοιπόν, τετράγωνο πλευράς 8 κτλ. Άρα, τα τετράγωνα αυτά είναι φτιαγμένα χρησιμοποιώντας τους αριθμούς Φιμπονάτσι. Εάν ενώσεις τις κορυφές των τετραγώνων, θα φτιαχτεί η χρυσή σπήρα. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να το πετύχω. Είναι κάπως έτσι, έτσι, κάπως έτσι. Αυτή είναι η χρυσή σπήρα. Και αν συνέχιζε, αυτή θα πλωνότανε. Α, τα ηλιοτρόπια που λέγαμε πριν, οι θύμονες τους, είναι αναδιασμένες σε δύο τέτοιες καμπύλες. Σωστά. Την ίδια καμπύλη, μονή ή διπλή, τη βρίσκουμε παντού, στη φύση και στην τέχνη. Η παρουσία της είναι τόσο συχνή που
Αρχίζω να πιστεύω ότι η αναλογία αυτή έχει κάτι το ακατανόητο ευχάριστο. Αρκετά για σήμερα. Άννα, σε ευχαριστούμε πολύ. Θα έχουμε τον χρόνο κατά τη διάρκεια της χρονιάς να τα λέμε. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Αυτό που κάνατε ήταν καταπληκτικό. Δεν είμαι ένα συγκεκριμένο παιδί. Είμαι ο μέσος όρος από δεκάδες αγόρια και κορίτσια στην ηλικία μου. Είμαι όλοι εσείς και άλλοι πολλοί μαζί. Γιατί είσαι κορίτσι? Για να διαλυθεί ο μύθος ότι τα μαθηματικά είναι ανδρικό σπορ. Δεν έχει αποδειχθεί ότι τα αγόρια είναι καλύτερα στα μαθηματικά. Είναι μόνο ταμπού και προκατάληψη. Και γιατί σε λένε Άννα και όχι Περσεφόνη? Γιατί το Άννα έχει εξωνική συμμετρία και διαβάζετε και ανάποδα το ίδιο. Αλλά παιδιά, να σας πω κάτι. Αφού γνωριστήκαμε και τώρα και καταλάβατε ότι δεν υπάρχουν, δεν θα συνεχίσω να σας λέω άλλα. Όσα είπα. Για περισσότερες λεπτομέρειες μπορείτε να διαβάσετε το βιβλίο. Το διαβάσαμε, Άννα. Αλλά έχουμε κάποιες απορίες. Προσκάλεσα τον μέντορά μου στην παρέα μας. Αυτός θα μας πει περισσότερα και θα μας λύσει όλες τις απορίες. Παρακαλούμε τον κύριο Μιχαηλίδη να είναι στο βήμα. Ίσως τα είπαν με έναν τρόπο τόσο αισθητικό, τόσο από μέσα από την δική τους, που πραγματικά με συγκίνησαν. Γιατί αλήθεια δεν υπάρχει πιο μεγάλη ικανοποίηση για έναν άνθρωπο που έχει υποβάλει τη δουλειά του στην κρίση του κοινού, από το να βλέπει πώς μίλησε στις ψυχές των αγαπησών του. Ωστόσο, μια και έφτασε, δεν πάει χαμένος. Καιρός να σας πω και εγώ δύο-τρεις κουβέντες. Αφού πρώτα ευχαριστήσω όλους τους διοργανωτές αυτής της απόψινής βραδιάς και όλους εσάς που τιμάτε με την παρουσία σας, αφού χαιρετήσω φίλους παλιούς από δεκαετίες και φίλους καινούργιους που επέκτησα σήμερα, να σας πω την ιστορία της Άννα. Λοιπόν, η πρώτη μου επαφή με τις εκδόσεις Πατάκη είναι όταν μου ανέθεσαν να μεταφράσω ένα βιβλίο ενός διάσημου μαθηματικού του Μπέπο Λέβη, ένα βιβλίο που δεν περίμενε κανείς ότι το είχε γράψει. Ο Μπέπο Λέβη ήταν ένας ερευνητής μαθηματικός, έχει εργαστεί
και κάποια στιγμή στις σημειώσεις του, μετά το πανδόντικο, του ανακάλυψε ένα βιβλίο που ποτέ δεν είχε εκδοθεί όσο ζούσε, που έφερε τον τίτλο «Διαβάζοντας τον Ευκλήδη». Αυτό το βιβλίο το εξέδωσε η κόρη του στα ισπανικά. Είναι σήμερα υποχρεωτικό βιβλίο στην εισαγωγική επιμόρφωση των εκπαιδευτικών που πρόκειται να διδάξουν μαθηματικά στην εκπαίδευση. Μεταφράστηκε στη συνέχεια και γαλλικά και κάποια στιγμή ανέλαβα να το φέρω και εγώ στο ελληνικό κοινό. Είναι πραγματικά εξαιρετικά ενδιαφέρον να βλέπει κανείς έναν άνθρωπο με μια τελείως διαφορετική κουλτούρα, την κουλτούρα των λατινογενών μαθηματικών και μια διαφορετική μαθηματική κουλτούρα, την κουλτούρα του απειριστικού λογισμού, να διαβάζει και να διαβάζει. Τη μέρα λοιπόν που παρέδιδα αυτό το μεταφρασμένο πόνιμο, συνάντησα τους εκπροσώπους, την κυρία Άννα Πατάκη συγκεκριμένα, η οποία μου είπε, ξέρεις, έχουμε αρχίσει μια καινούργια σειρά. Είναι η σειρά «Μιλώντας». Μάλιστα, είπα εγώ, το έβλεπα να έρθει. Μου λέει, είναι μια σειρά στην οποία έχουμε τη βράδυ βγάλει το βιβλίο του Ιβερίβς, μιλώντας για το σύμπαν στα εγγόνια μου. Για όσους έχουμε σπουδάσει στη Γαλλία, ο Ιβερίβς είναι έτσι μια εμβληματική προσωπικότητα. Έχουμε βγάλει και του Φερνάντο Σαββατέρ μιλώντας στο γιο την πολιτική και τη δημοκρατία. Ναι, και μου λέει, ανάμεσα σε αυτούς τους δύο γίγαντες έχουμε χώρο για σένα. Το είχα καταλάβει, αλλά δεν το πιστεύω και πάρα πολύ καλά. Αισθάνεται λίγο αυτό που λένε και λίγο τον άνθρωπο με τους προγραμματευτάδες. Τι δουλειά είχα εγώ, με το θεματικό της εκπαίδευσης, ανάμεσα σε δύο γίγαντες. Του πνεύματος, αλλά καλά με πάθημα, μου δώνανε, σιγά με έκανε την ευκαιρία και έτσι βρέθηκα λοιπόν και εγώ εκεί πέρα και δέχτηκα να γράψω το «Μιλώντας» για τα μαθηματικά. Μιλώντας λοιπόν για τα μαθηματικά, η μόνη υποχρέωση που είχε ήταν να φέρει τον τίτλο «Μιλώντας» και να είναι με μορφή διαλόγου κάποιον ενήλικα με κάποιον έφηβο ή κάποιον έφηβο. Η απόφασή μου, το είπαν και τα παιδιά πριν, ήταν ότι θα ήταν «Μιλώντας στην». Και ο λόγος ήταν ακριβώς αυτό που σας ανέφερε η Δήμητρα και η Άννα, δεν θυμάμαι, ότι ήταν ένας φόρος τιμής σε όλες αυτές τις εξαιρετικές γυναίκες που ενάντια στην προκατάληψη του καιρού τους, ενάντια στην κοινωνική πίεση, άνοιξαν την καρδιά τους σε αυτό που μίλαγε στην ψυχή τους στα μαθηματικά. Στην Ιπατία που δολοφονήθηκε από τον όχθο της Αλεξάνδρειας επειδή ήταν έξυπνη γυναίκα και μαθηματικός. Στη Μαρία Καϊτάνα Αγιέση, το παιδί θαύμα που ο μπαμπάς της το επεδείκνυε στα σαλόνια στους φίλους του και τώρα να λύνει δύσκολα μαθηματικά προβλήματα, που κάποια στιγμή έγινε καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο της Μπολόνια, αλλά δεν τόλμησε ποτέ να πάει να διδάξει, γιατί δεν ήθελε βέβαια να προσβάλλει ένα τόσο σοβαρό ναό της γνώσης με τη γυναικεία της υπόσταση. Υπερδέχομαι το τίτλο ως μία, αλλά δεν θέλω να το προσβάλλω. Η Σοφή Ζερμάν, η οποία Σοφή Ζερμάν σπούδαζε μαθηματικά μόνη της, ενάντια στη θέληση της οικογένειάς της, η οποία η οικογένειά της, μια οικογένεια διανομένων Γάλλων, έσβηνε το τζάκι στη βιβλιοθήκη για να μην πηγαίνει η μικρή να διαβάζει τα βιβλία που υπήρχαν εκεί. Η μικρή παρόλα αυτά πήγαινε και την έβρισαν συχνά ξυλιασμένη, την λυμμένη σε μια κουβέντα με τα στοιχεία του Ευκλήδη στα πόδια της. Η Σοφή Ζερμάν που έκανε πολύ σημαντικές ανακαλύψεις στα μαθηματικά, αλλά που σκέφτηκε ότι αν έγραφε στον μεγάλο Καρλ Φρίντριχ Γκάους με το όνομά της, αυτός δεν θα δεχόταν καν να διαβάσει το γράμμα μιας γυναίκας. Τι δουλειά έχουν οι γυναίκες με τα μαθηματικά. Και έτσι το έγραψε με ψευδόνυμο, σαν Monsieur Leblanc. Ο Γκάους διάβασε τα γράμματά της, κατάλαβε ότι αυτός ο Monsieur Leblanc ήταν ένας πολύ σπουδαίος μαθηματικός, του απάντησε, είχαν μια πλούσια βιογραφία. Πώς αποκαλύφθηκε ότι ήταν γυναίκα? Αποκαλύφθηκε όταν ο στρατός του Ναπολέοντα εισέβαλε στη Γερμανία και κατέλαβε την πόλη του Γκέτιγκεν και η Σοφή Ζερμάν, ο Monsieur Leblanc, ανησύχησε πάρα πολύ για τον μέντορά της. Και καθώς ανήκε σε μια αριστοκρατική οικογένεια, μια οικογένεια
που ήταν πολύ μέσα στα πράγματα, ζήτησε από 2 αξιωματικούς να φροντίσουν να μην πάθει τίποτα ο κόσμος. Έτσι, αυτοί τον επισκέφθηκαν, προστάτευσαν το σπίτι του από την καταστροφή και έτσι έμαθε ο Γκάους ότι ο Μεσιό Λεμπλάν ήταν η σοφούλα. Αυτό δεν τον εμπόδισε να συνεχίσει να διαβάζει τη δουλειά. Η Έμι Νέβερ, που ο Χίλμπερτ έδωσε μάχη για να κερδίσει μια έδρα στο Πανεπιστήμιο του Γκέτιγκεν, η γυναίκα που μετά τον Γκαλουά μας έκανε να σκεφτόμαστε αλλιώς ολόκληρη την άδεια. Η Σοφία η Σόνια Κοβαλεύσκαγια, που κορυφαία μαθηματικός δεν πήρε ποτέ στην πατρίδα της άλλη δικαίωμα να πει στο δικαίωμα να διδάσκει στο δημοτικό. Τώρα η Τζούλια Ρόμπινσον. Αυτό είναι και ένα αστείο που τα λέω συχνά στους φίλους μου που κάνουν στατιστική. Η Τζούλια Ρόμπινσον που μαζί με έναν Ρώσο συναδελφό της έλυσε το περίφημο 10ο πρόβλημα του Χίλμπερτ και το πανεπιστήμιο της είπε ότι πρέπει να την κάνουμε κάτι γιατί είναι πολύ σημαντική. Αλλά και η καθηγήτρια μαθηματικών δεν μπορεί. Και την έκανε καθηγήτρια στατιστική. Σε όλες αυτές τις γυναίκες θέλησαν να αφιερώσω αυτό το βιβλίο διαλέγοντας ως συνομιλήτριά μου την Άστα. Τώρα έπρεπε να διαλέξω και ένα όνομα. Θα ήθελα πολύ να το πω στην Όλγα, στη Σοφία, στη Σύση, όλες αυτές είναι οι μαθήτριες που είχα παλιότερα και που στη λάμψη των ματιών τους, όπως και στη λάμψη πολλών αγοριών, και νομίζουμε ότι ανάποδα από ό,τι πιστεύετε το μαθηματικά είναι προνόμιο μόνο των λοιπόν. Θα ήταν όμως πολύ προσωποποιημένο. Θα ήταν πολύ προσωποποιημένο, άλλωστε τουλάχιστον στην Όλγα και στη Σοφία έχω αφιερώσει βιβλία. Πώς η Όλγα λέγεται Όλγα κάπως, η Σοφία λέγεται Σοφία Πετροπούλου, είναι και οι 2 φοιτήτριες αυτή τη στιγμή της, που ξέρετε, της ιατρικής. Όταν λοιπόν χρειάστηκε να φτιάξω μια ηρωίδα αστυνομικό που να εξυπνιάζει τα προβλήματά μου, την ονόμασα Όλγα Πετροπούλου. Οπότε αποφάσισα να διαλέξω την Άννα, για τον λόγο που σας εξήγησε ήδη η Άννα, γιατί είναι ένα όνομα που έχει εξωτική σημασία. Ωραία, λοιπόν, ο τίτλος βρέθηκε, το πιο δύσκολο έγινε, να γραφτεί το βιβλίο. Ωραία, πώς θα γραφτεί λοιπόν το βιβλίο? Σκέφτηκα 2 σενάρια στο μυαλό. Το ένα σενάριο, βεβαίως η συνάντηση, η πρώτη ήταν κάτι που βγήκε τελείως εύκολα και αυτό μετά από μέσα μου, με την Άννα Πιτσιρίκη, την ιστορία την ακούσατε περίπου, να έρχεται και να χώνει το μουντράκι της μέσα από το φράχτη του κήπου και να βλέπει την μετρά για τρόπια και να γίνει το διάλογο που ακούσατε. Αυτό ήταν το πρώτο κεφάλαιο για την Αριμία. Αλλά η συνταγή, η οδηγία, το πλαίσιο, η σειρά, μιλάει για διάλογο ενός ενήλικα με μια έφηβη. Πώς λοιπόν θα συνεχίζαμε? Εκεί λοιπόν μίλησα στην άλλη βέβαια για τα ηλεκτρόπια, μίλησα για τους ναυτίλους. Μια μόνο μικρή στάση και ένας φόρος τιμής σε αυτό το εξαιρετικό ζώο της φύσης, το ναυτίλο, που έχει ακριβώς το σχήμα της λογαριθμικής σπήρας, της σπήρας της χρυσής. Δεν ξέρω αν ξέρετε, στο βιβλίο το γράφω, ότι όλα αυτά τα διαμερίσματα είναι χωρισμένο το σώμα, το κέλυφό σου, επειδή ακριβώς στηρούν τη χρυσή αναλογία, του επιτρέπουν να ανεβοκατεβαίνει μέσα στη θάλασσα με τον ομαλότερο δυνατό τρόπο. Πώς ανεβαίνει αδειάζοντας τα διαμερίσματα από το νερό, κατεβαίνει γεμίζοντας τα. Κάθε πέρασμα από το ένα στο άλλο θα δημιουργούσε ένα μπαμ. Ακριβώς επειδή η σπήρα είναι η χρυσή λογαριθμική σπήρα και οι αναλογίες είναι τέτοιες, το μπαμ είναι όσο δυνατόν πιο ομαλό. Το ίδιο άλλωστε, την ίδια άλλωστε τεχνική επέλεξε και ο Ιούλιος Βέρν για το δικό του ναυτίλο, το φανταστικό υποβρύχιο για τις 20.000 λέγες κατά τη θάλασσα και μέχρι σε μιας εποχής και τα υποβρύχια, τα πραγματικά, ακολουθούσαν αυτή την τεχνολογία. Βεβαίως η χρυσή σπήρα υπάρχει στους γαλαξίες, υπάρχει στο αυτί μας,
Μιλήσαμε λοιπόν για την καμπύλη, μιλήσαμε για τα κουμουλάκια και για τις μέλισσες, μιλήσαμε για την ακολουθία Φιμπονάτσι. Ευτυχώς τα παιδιά του παρουσίασαν πολύ πιο γραφειρά από ό,τι θα μπορούσα να την παρουσιάσω εγώ. Φτάσαμε λοιπόν στη δεύτερη συνάντηση. Και εκεί είχα να διαλέξω ανάμεσα σε δύο σχέδια. Το πλάν A θα ήταν να φτάνει η Άννα στο σπίτι μου εκνευρισμένη, είτε γιατί τσακώθηκε με κάποιον δάσκαλό της στο σχολείο, είτε τσακώθηκε με τον φιλαράκο της, ο οποίος της πούλησε μούριο και καλά τα κορίτσια ήταν με τα μαθηματικά, και θυμωμένη θα μου έλεγε: βρέχουμε μια δουλειά που δεν έχει καμία σχέση με τα μαθηματικά. Και θα ψάχναμε μαζί με την Άννα δουλειές που να μην έχουν σχέση με τα μαθηματικά, και φυσικά η κάθε διαδοχική αποτυχία μας θα μας αποκάλυπτε πίσω από τι ακόμα που δεν το φανταζόμαστε γρήγορα στα μαθηματικά. Τελικά έπαιξε ένα δεύτερο πλάνο, το πλάνο B. Να ζητάω από την Άννα να λέει: εντάξει, το είπαν και τα παιδιά, μου άρεσε που το διαλέξαμε αυτό το κομμάτι. Εντάξει, τα μαθηματικά σχολεία δεν καταλαβαίνουμε, αλλά εμείς θέλουμε την ουσία των μαθηματικών. Αποφάσισα λοιπόν να μιλήσω με την Άννα για την ουσία των μαθηματικών. Μιλώντας για την ουσία των μαθηματικών, μιλήσαμε για χαραγμένα κόκκαλα σε πολυεδρικούς οικισμούς. Αυτό είναι πιθανότατα το αρχαιότερο σωζόμενο μαθηματικό αντικείμενο. Είναι ένα κόκκαλο μπαμπουίνου που βρέθηκε στο Ισάγκο της Αφρικής. Φέρει χαρακές που δείχνουν ότι ο ιδιοκτήτης, όπως το χρησιμοποιούσε, είχε αντιληφθεί την αμφιμονοσύνη αντιστοιχεία. Η κάθε χαρακιά δεν ξέρουμε σε τι από αυτά που μετρούσε αντιστοιχούσε, αλλά αντιστοιχούσε σε κάτι που μετρούσε. Και μάλιστα το γεγονός ότι οι χαρακές αυτές ανά 5 δείχνουν ένα χώρισμα και ανά 25 με δεύτερο χώρισμα, μας λένε ότι αυτός εκεί ο πρόγονός μας μετρούσε στο πενταδικό σύστημα ρύθμισης. Χρησιμοποιούσε το ένα χέρι και το άλλο για να κουνάει τα δάχτυλα. Η ένα προς ένα αντιστοιχεία είναι λοιπόν η βάση για την μέτρηση. Μιλήσαμε και για τα λογιστικά χαλίκια, μιλήσαμε για τον Όμηρο και τον Αριστοτέλη. Ο Όμηρος κάπου αναφέρει, περιγράφοντας, νομίζω, η Κύρκη συμβουλεύει τον Οδυσσέα και του λέει ότι ο γέρος πεμπάζει, μετράει δηλαδή στα 5 δάχτυλα. Μιλήσαμε για τον Αριστοτέλη. Ο Αριστοτέλης είναι αυτός που μας είπε ότι καλά δεν αναρωτηθήκατε ποτέ γιατί οι άνθρωποι μετράνε μέχρι το 10 και ξαναρχίζουν από την αρχή 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 και 10, 11, 2 και 10, 12 και δεν το κάνουν μέχρι το 5 ή μέχρι το 12. Και βέβαια η απάντησή του είναι ότι τα δάχτυλα του χεριού ήταν αποφασιστική σημασία στη λήψη της απόφασης. Εάν δεν ήταν το θέμα των δαχτύλων του χεριού, η άνθρωπο δεν θα αναπτύξει ποτέ το 10-δικό σύστημα. Το πιο πιθανό είναι ότι θα αναπτύξει το 12-δικό. Το 12 είναι ένας πολύ πιο συμπαθητικός αριθμός από το 10, έχει πολύ πιο πολλούς διαιρέτες, πολύ πιο πολλές πράξεις θα ήταν εύκολες, πολύ λιγότεροι αριθμοί θα ήταν περιοδικοί, πολύ πιο πολλά κλάσματα θα ήταν περατούμενοι δεκαδικοί, αλλά το σώμα μας ήταν φτιαγμένο για το 10-δικό σύστημα αριθμού. Μιλήσαμε για το Πυθαγόριο θεώρημα και μιλώντας για το Πυθαγόριο θεώρημα μιλήσαμε και για την ασυμμετρία. Και εκεί πέρα λοιπόν μπαίνει το θέμα. Υπάρχουν πράγματα στη φύση, υπάρχουν πράγματα που μπορούμε να κατασκευάσουμε, τα οποία δεν μπορούμε να τα μετρήσουμε. Μπορώ να το κατασκευάσω και δεν μπορώ να το μετρήσω, λέει κάποια στιγμή οργισμένη η Άννα. Είναι πολύ εύκολο να στείλεις παγίδες στο συνομιλητή σου όταν εσύ γράφεις και τα δικά σου κείμενα και αυτά που λέει ο συνομιλητής σου. Γιατί εκεί πέρα γράφεις τα παγίδες και έχουν δεσανούλα μου που υπάρχουν αριθμοί που μπορώ να τους φανταστώ, δεν μπορώ να τους υπολογίσω και δεν μπορώ και να τους κατασκευάσω. Ας πούμε για την κατασκευή με κανόνα και διαβήτη ενός κύβου που να έχει όγκο διπλάσιο από τον όγκο δοσμένου κύβου. Εκεί πέρα λοιπόν, αν ο αρχικός κύβος έχει ακμή 1, δηλαδή αν αυτό εδώ είναι 1, πόσο πρέπει να είναι αυτό εδώ, ώστε αυτός ο κόκκινος κύβος να έχει διπλάσιο όγκο από τον γαλάζιο κύβο. Θα πάρω τη βοήθεια του κοινού. Παιδιά, τίποτα. Όχι. Εντάξει, λοιπόν, πρέπει να έχει
τρίτη ρίζα του 2. Ούτως ώστε όταν φτάνεται στην τρίτη να δίνει 2. Όμως, ενώ την τετραγωνική ρίζα του 2 είναι πάρα πολύ ασκοπλό να την κατασκευάσεις, με κανόνα και διαδίτη, να φτιάξει ένα τετράγωνο και χωρίς διαγώνιο, την τρίτη ρίζα του 2 προσπάθησαν και δεν κατάφεραν ποτέ μέχρι το 1882 που αποδείχθηκε ότι αυτός ο αριθμός, αυτή η ποσότητα, αυτό το μήκος δεν μπορεί να κατασκευαστεί με κανένα και διαδίτη. Αλλά, όσο λένε, ουδέν κακό να μιλήσει χειρότερο, όχι, ουδέν κακό να μιλήσει καλύτερο. Ουδέν κακό να μιλήσει καλύτερο, γιατί με αυτή την ιστορία οι Έλληνες μαθηματικοί οδηγήθηκαν στις κονικές τομές, δηλαδή στις τομές ενός διπλού κόνου με ένα επίπεδο που δημιουργούν είτε ένα κύκλο, το ξέρουμε, αυτό είναι να κάνουν κονικές τομές, είτε μια έλλειψη, αν λοξέψει λίγο το επίπεδο που κόβει, είτε μια παραβολή, αν λοξέψει κι άλλο έτσι ώστε να είναι παράλληλο στη γενέτειρα, είτε μια υπερβολή, εάν, θυμηθείτε το αυτό, θα το βάλω μετά διαγωνισμό, εάν το επίπεδο είναι παράλληλο προς τον άξονα συμμετρίας του πόνου. Και αφού μιλήσαμε για όλα αυτά, είδαμε, εδώ πέρα μας έκανε ένα νούμερο μάλλον μας πρόταση το σήμα, δεν πειράζει, πώς με την τομή 2 κονικών τομών μπορούμε να κατασκευάσουμε την τρίτη ρίζα του 2 έτσι. Εδώ πέρα είναι ένα δίδαγμα πόσο πρέπει να είναι κανείς υπομονετικός. Διότι κακά είναι τα ψέματα. Δεν μπορούμε να διπλασιάσουμε τον κύβο με κανόνα και διαδίτη. Άρα και ποιος κάνει τώρα να διπλασιάσει τον κύβο με κανόνα και διαδίτη. Αν στο διπλασιάσω εγώ με πλαστελίνη. Με πλαστελίνη και σουγιαδάκι. Το καλύτερο και ευκολότερο πράγμα στον κόσμο. Μόνο, λέει κανείς, η διεστραμμένη αυστηρότητα μαθηματικών, όπως ήταν ο Ιπποκράτης ο Χίος ή ο Μένεχμος, θέλει μια γεωμετρική κατασκευή και οδηγείται για να κάνει τη γεωμετρική κατασκευή στις εικονικές τομές. Οι εικονικές τομές είναι ένα άχρηστο πνευματικό δημιούργημα, πραγματικά τελείως διαπέταμε, εκτός από το μυαλό κάποιων διεστραμμένων μαθηματικών, θα έλεγε κανείς, αν ήταν ανοιχτό. Αν όμως περιμένουμε, εντάξει, λίγο παραπάνω, με 200 χρόνια μετά, ο Ιωάννης Κέπλερ απέδειξε ότι όταν δύο σώματα κινούνται με βάση την αρχή της παγκόσμιας έλξης, τότε αναγκαστικά το ελαφρύτερο ασκεί γύρω από το βαρύτερο μια τροχιά που είναι μια κονική τομή. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα μαθηματικά δεν είναι σίγουρο ότι αμέσως θα παράγουν και δεν είναι σίγουρο ότι θα παράγουν και αυτό που θέλουμε οπωσδήποτε. Άλλα μαθηματικά, όπως ο απειριστικός λογισμός για παράδειγμα, παρήγαγαν αμέσως αυτό που θέλαμε. Ένα μοντέλο, το είπε πολύ καλά ο κ. Παθάρας, ένα μοντέλο για να μπορέσουμε να μελετήσουμε με το ίδιο μαθηματικό εργαλείο την εφαρτωμένη μιας καμπύλης που είναι πάρα πολύ σημαντική για την μηχανική και το εμβαδόν ενός χωρίου. Ωραία. Αυτά τα μαθηματικά εικονικές τομές χρειάστηκε να περιμένουν 1800 χρόνια για να φανεί πόσο πολύ είναι μέσα στη ζωή μας. Γιατί μετά τον Κέπλερ και τις κονικές τομές ήρθαν και οι κεραίες της δορυφορικής τηλεόρασης. Οι κεραίες της δορυφορικής τηλεόρασης, οι πιο πολλοί παρατηρούμε συνήθως το πιάτο. Δεν παρατηρούμε αυτό εδώ το μαρκούτσι που έχουμε όλες οι κεραίες. Και όσο πιο σημαντικό είναι αυτό. Γιατί αυτό το πιάτο το δορυφορικό αποτελείται από παραβολές οι οποίες σαρώνουν την επιφάνεια και που έχουν μια πάρα πολύ σημαντική ανακλαστική ιδιότητα. Κάθε ακτίνα που πέφτει πάνω στην παραβολή οριζόντια παράλληλα με τον άξονα ανακλάται προς ένα συγκεκριμένο σημείο. Αυτό το συγκεκριμένο σημείο είναι η εστία της παραβολής. Επομένως, η δορυφορική κεραία βασίζεται ακριβώς σε αυτή την ιδέα. Ο δορυφόρος στέλνει τα ραδιοκύματά του, τα ραδιοκύματα πέφτουν σκόρπια πάνω στην επιφάνεια του δορυφορικού πιάτου και ανακλώνται όλα, χάρη στην ανακλαστική ιδιότητα της παραβολής, προς αυτό εδώ το σημείο. Έτσι δημιουργείται ένα πάρα πολύ δυνατό σήμα, μέσω του οποίου
μπορούμε να δούμε παραδείγματος χάρη τον έξω από μόλι της Ζιμπάμπουε. Βεβαίως, δεν ξέρω αν παρακολουθήσατε τη μεγαλειώδη τελετή αφής της Ολυμπιακής Φλόγας προχτές, έτσι, με διάφορες εικόνες που φοράγανε σεντόνια και σαλάτες στο κεφάλι και ένα μόνο από όλους και άλλες τελετίες. Το μόνο ενδιαφέρον σε αυτά τα καρποζηλίκια είναι ότι ο πυρσός, ο Ολυμπιακός πυρσός, ανάβει ακριβώς, γιατί είναι ένα παραβολικό κάτωπτρο πάνω στο οποίο οι ακτίνες του ήλιου πέφτουν, ανακρίνονται στην ιστία και το πυροδοτούν. Και έτσι και καλά ο Απόλλωνας ανάβει τη φωτιά. Εντάξει, μα λέει καλά είναι αυτό το πράγμα για να μιλάμε με μια διευθύνση, αλλά εντάξει. Αυτό είναι πιο σοβαρό. Εδώ έχουμε μια έλλειψη. Η έλλειψη έχει και αυτή μια πάρα πολύ δυνατή αναγκαστική ιδιότητα. Αντίθετα με την παραβολή που έχει μόνο, η έλλειψη έχει δύο αιστείες. Και έτσι, ό,τι κύμα, ό,τι ακτίνα εκπέμπεται από τη μία αιστεία της έλλειψης, όπου και αν σκάσει στο θόλο της έλλειψης, ανακλάται και στην άλλη αιστεία. Αυτή λοιπόν η μαθηματική ιδιότητα χρησιμοποιείται σήμερα σε αυτές τις συσκευές λιθοτριψίας, οι οποίες πραγματικά έχουν σώσει τους ανθρώπους. Παλιότερα, όταν είχες κούφια η ώρα μια πέτρα στα νεφρά, χρειαζόταν μια εξαιρετικά επίπονη επέμβαση, μέρες στο νοσοκομείο. Τώρα πας, σε τοποθετούν πάνω σε αυτή τη συσκευή, φροντίζοντας μέσω ακτινογραφιών η πέτρα στο νεφρό σου να είναι στη μία αιστεία της έλλειψης. Από την άλλη αιστεία εκπέμπονται υπέροχοι. Οι υπέροχοι αυτοί σκάνε στο θόλο της έλλειψης και επιστρέφουν ακριβώς πάνω στην πέτρα, χωρίς να πειράζουν τίποτα άλλο από το σώμα σου και τη διαλύουν. Τώρα από ό,τι μας πει μετά τα τσίσια είναι λίγο επίπονα, αλλά σίγουρα είναι λιγότερο επίπονα από το ίδιο. Όλοι οδηγούμε τη νύχτα και όλοι τσαντιζόμαστε με τον απέναντί μας, ο οποίος μας πετάει τα φωταστήματα. Πώς μας πετάει τα φωταστήματα? Τα φωταστήματα μας τα πετάει γιατί το αυτοκίνητό μας στα φανάρια του έχει ένα λαμπάκι και από πίσω ένα παραβολικό κάτωπτρο. Ανάβει το λαμπάκι και φωτίζει, πετάει ακτίνες φωτός παντού. Όλες αυτές οι ακτίνες πέφτουν πάνω στην παραβολή. Δηλαδή φεύγουν από την αιστεία αυτή τη φορά, ακριβώς η ανάποδη διαδικασία από τη διαδικασία της δορυφορικής κεραίας. Φεύγουν λοιπόν από την αιστεία της παραβολής, σκάνε στο κάτωπτρο και ανακλώνται οριζόντια και ένα ωραία παχουλή, λευκή δεσμίδα αυτός που δεν κάνει στη μόλι του απέναντι και εδώ υπάρχει ένα μεγάλο. Αυτό, παιδιά, ομολογώ, το ανακάλυψα όταν έγραφα το βιβλίο. Και πραγματικά με έχει ενθουσιάσει. Τι σημαίνει? Εάν απαντήσετε σωστά στην ερώτηση και δίνοντας 5.000 ευρώ, κερδίζετε ένα χρυσό ρολόι αξίας 15 ευρώ. Λοιπόν, προσέξτε, θυμηθείτε πώς είναι η ξύστρα. Είναι ένας κόνος η ξύστρα, δεν είναι? Στον οποίο βάζουμε το μολύβι, όχι το στρογγυλό μολύβι, το μολύβι αυτό με τις επίπεδες επιφάνειες γύρω-γύρω. Βάζουμε λοιπόν το μολύβι μέσα στην ξύστρα, δηλαδή προκαλούμε μια τομή επίπεδου με ένα κόνο και αυτό το επίπεδο είναι παράλληλο στον άξονα συμμετρίας του κόνου. Επομένως πρόκειται για υπερβολή. Κάτι, το νερό στο ποτήρι, το έχουμε κάνει για μικρά παιδιά. Εντάξει, το δείχνεις εδώ στην συνδέδες, γιατί το έχεις συμφέρει τη συμμετρία και δείχνει το έξω που γελάμε. Μιλήσαμε βέβαια και για άλλους αριθμούς, δεν σημαίνει, για τους υπερβατικούς αριθμούς. Νομίζουμε ότι απλώς η αλλιευτική άρρητη αριθμή είναι το πρόβλημα. Ας πούμε αυτός ο μαγικός αριθμός το π, ο πιο απλός και ο πιο σύνθετος αριθμός. Μιλήσαμε για τα παράδοξα του ζήμενα και από εκεί προσεγγίσαμε το άπειρο. Μιλήσαμε για τη μέθοδο της εξάρτησης, επινόηση του Αρχιμίδη, πώς δηλαδή κατάφερε να μετρήσει το κύκλο, προσεγγίζοντας τον με πολύγωνα, διπλασιάζοντας κάθε φορά τις πλευρές του. Έτσι και έτσι,
μέχρι ότου να πετύχει αυτή την περίφημη προσέγγιση, κάνουμε συνήθως λέει και απ' έξω, 22 έβδομα. 22 έβδομα μας λέει ο Αρχιμίδης ότι είναι μια προσέγγιση του λόγου της περιφέρειας του Κύπρου προς τη Γιάννη Πρώτου. Το 22 έβδομα είναι 3,14 ακριβές. Τα κατάφερα καλύτερα από το θεωρεί ο Αρχιμίδης. Διότι στην Παλαιά Διαθήκη η προσέγγιση του είναι 3. Στο βιβλίο Βασιλειών Γ υπάρχει μια αναφορά που λέει και επίσης την θάλασσα Μυστική, στρογγύλιν κυκλώθεν, έφτιαξε μια θάλασσα, είναι από την κατασκευή του ναού του Σολομώντα, έχει μια θάλασσα στρογγυλή, στρογγύλιν κυκλώθεν, πήχιον 10 την διαμέτρηση και το κύκλωμα πήχιον 30. Επομένως στην Παλαιά Διαθήκη το πήγαινε 30 το 13. Ο Αχμές, και αυτός δικός μου φίλος, κάποια στιγμή θα πάω στο δικαστήριο να τα λέω με διάφορους ανθρώπους να δώσουν μπροστά. Εντάξει, αλλιώς Άλλος, έτσι είναι, ο καθένας ο μπορεί. Αυτός λοιπόν ο Αχμές, ο πρώτος μαθηματικός στην ιστορία της ανθρωπότητας που υπέγραψε το βιβλίο του, τον Πάπυρο του Αχμές, γραμμένο το 1650 π.Χ., με 84 δεδομένα προβλήματα, θα καταφέρνει λίγο καλύτερα. Δίνει μια μέθοδο υπολογισμού του κύκλου που μας λέει για ένα πι κοντά στο 3,16. Βεβαίως το σημαντικό είναι ότι ήξερε δύο πράγματα. Πρώτον, ότι αυτό το πηλίκο είναι σταθερό, ανεξάρτητο το κύκλο. Και δεύτερον, ότι όλοι αυτοί οι αριθμοί που δίνει το 22 είναι προσεγγίσεις. Άφησε για τις επόμενες γενιές να βρουν τον ακριβή αριθμό και πάλι το 1882 αποδείχθηκε ότι αυτός ο αριθμός έχει άπειρα λεπτομερικά ψηφία που δεν επαναλαμβάνονται. Λοιπόν, να σας πω αυτή την ιστορία, δεν ξέρω αν πιστεύετε. Και αυτό το PowerPoint στη βαλίτσα μου, θα το πάω σήμερα στο τρένο. Είναι κάτι φοβερό, σχεδόν με κατεβάσαν κάτω από το τρένο. Διότι η φασαρία που κάνουν αυτοί οι δύο που τσακωνόντουσαν μέσα στη βαλίτσα μου ήταν κάτι φοβερό. Ήταν και ο Λάιμπνιτς, δύο από τους σημαντικότερους μαθηματικούς της περίοδου της μαθηματικής επανάστασης, που πέρασαν τη μισή του ζωή αλλάζοντας την αντίληψή μου για τη μαθηματικά και την άλλη μισή του ζωή βρίσκοντας ένα στον άλλον ότι στο έπαιξε της ιδέας. Εγώ όταν τους είχα φτιάξει στο Πάσο, λόγω ότι μου στάψα, να σας πω, κοιτάζαν ένα στον άλλον. Μέσα στην Κεδονία Αθήνα για να κλάδι, γυρίσανε από την άλλη μεριά, τα είπα αυτά και η Άννα, τις αρέσαν αυτές τις ιστορίες, μιλήσαμε για το άπειρο, μιλήσαμε για τα κράτα. Αυτό εδώ το Πρόκολης Ρωμάνους ήταν το αγαπημένο κουνουπίδι του Μπενουά Μάντελμπρουκ, του πατέρα της θεωρίας των Φράκτα. Μιλήσαμε για τους πρώτους αριθμούς και μέσα από τους πρώτους αριθμούς μιλήσαμε για την κρυπτογραφία στο διαδίκτυο. Άλλη μια περίπτωση όπου μαθηματικά που φτιάχτηκαν τη δεκαετία του 1950 χρησιμοποιήθηκαν τη δεκαετία του 1990 για να στηρίξουν το διαδίκτυο. Μάλιστα είναι μαθηματικά του χάρτη, σας το δείξαν τα παιδιά τον χάρτη. Ο χάρτη είχε μια παράξενη ιδέα για τα μαθηματικά. Έλεγε ότι εγώ κάνω μαθηματικά μόνο για την ομορφιά τους και ελπίζω τα μαθηματικά μου να είναι άχρηστα. Γιατί οποιαδήποτε χρησιμότητα έλεγε ο χάρτη για τα μαθηματικά θα είναι μόνο χρησιμότητα για κακό. Είμαι όμως, έλεγε περήφανος, γιατί τα μαθηματικά μου δεν πρόκειται να χρησιμοποιηθούν ποτέ σε τίποτα. Ο Κακομοίρης συμπάτησε, διότι σήμερα η κρυπτογραφία στο διαδίκτυο βασίζεται στα θεωρήματα που υπάρχουν στους πρώτους αριθμούς. Η τρίτη συνάντηση και ο επίλογος ήταν μια αντιστροφή. Θέλησα να μιλήσω για τα μαθηματικά σήμερα και αλλάξαμε θέση στην Άννα. Έγινε αυτή η κύρια πια, ο μέντοράς μου. Όπως σας είπε και η πραγματική Άννα που υποδιόταν την φανταστική Άννα, η Άννα είναι ένα άθλημα από παιδιά που τα 30-35 χρόνια που κάνω το δάσκαλο συνάντησα και που μου δώσανε την τέτοια επιγράμμωση βλέποντας τα μάτια τους και τη λάμψη της μαθηματικής ανακάλυψης. Σε αυτά τα παιδιά είναι αφιερωμένο αυτό το βιβλίο. Να είστε καλά. Κύριε
Αν τώρα σου πω ότι φταίει ο Ευκλήδης, τι θα μου πεις? Λοιπόν, τρέφω απέραντο σεβασμό για το έργο του Ευκλήδη, ο οποίος έμαθε την ανθρωπότητα να γράφει μαθηματικά, ή αν θέλουμε να γράφει επιστημονικές εργασίες. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος εκτός από την μέθοδο. Λέει όμως κάποιος σχολιαστής ότι η παρευκλήδη σαν ψάχνος γεωμετρία, ένας μαθητής άρχισε να σπουδάζει γεωμετρία ρωτάς τον Ευκλήδη, και όταν τέλος πάντων ο Ευκλήδης του απέδειξε το πρώτο θεώρημα, ο μαθητής ρώτησε, εντάξει δάσκαλε, και τώρα εγώ τι θα κερδίσω με αυτό που έμαθα? Και λέει η παράδοση ότι με ένα φοβερό περιφρονητικό βλέμμα τον έστειλε, τον χείωσε, θα λέγεται, τον μαθητή του Ευκλήδης, και είπε στον μητηρέτη του, δώσ' μου μια πεντάρα του Φικαράφου, πρέπει να κερδίζει. Νομίζω ότι η βασική ευθύνη για την μαθηματικοφοβία είναι η αλαζονία των μαθηματικών. Είναι μια αλαζονία εν μέρει πράγματι δικαιολογημένη, γιατί κατέχουμε την επιστήμη που βρίσκεται πίσω από οτιδήποτε στη ζωή μας, αλλά που δεν είναι δικαιολογημένη όταν απευθύνεται σε νέους ανθρώπους. Οι νέοι άνθρωποι έχουν δικαίωμα να μαθαίνουν το γιατί και το πώς, και κυρίως έχουν δικαίωμα να κάνουν λάθη. Λάθη που καμιά φορά εμείς, οι δάσκαλοι, δεν τα έχουμε. Νομίζω ότι αυτή είναι η πρώτη βασική. Η δεύτερη αιτία είναι ότι, όπως έλεγαν και οι Beatles, I beg your pardon, I never promised you a rose sky. Τα μαθηματικά δεν είναι εύκολα. Όπως και τίποτα που να αξίζει τον κόπο στη ζωή δεν είναι εύκολο. Αλλά όταν λέμε δεν είναι εύκολο, δεν σημαίνει ότι απευθύνεται σε λίγους και ελιστούς. Σημαίνει ότι απευθύνεται σε όσους έχουν τη διάθεση να δουλέψουν. Αυτό λοιπόν νομίζω είναι η δεύτερη ουσία. Ότι τα μαθηματικά, επειδή είναι σοβαρά πράγματα, δεν είναι σαν την πολιτική, απαιτούν σοβαρή δουλειά. Και με αυτή τη λογική νομίζω ότι κουβαλάμε πάρα πολύ στην πλάτη μας αυτό το φόβο για τα μαθηματικά. Έχω και ένα τρίτο φόβο. Αυτός απευθύνεται κυρίως στις γενιές που έχω. Όπως ξέρετε, το σύστημα εισαγωγής στα ελληνικά πανεπιστήμια είναι ένα σύστημα που λέει δεν έχει σημασία τι θέλεις να κάνεις, τι ταλέντο έχεις, τι σε ενδιαφέρει, σημασία έχει πόσα μόρια θα πάρεις. Αυτές οι κοπέλες που σας έδειξα, η Όλγα και η Σύση και η Σοφία, κάποια στιγμή μου είπαν, πάμε στην ιατρική, το έτσι και τι πάτε στην ιατρική? Τόσες μονάδες να πάνε χαμένες. Τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αυτοί που μπαίνουν στο μαθηματικό τμήμα, με εξαίρεση τους 10, τους 20 που πραγματικά έχουν το πάθος και την τρέλα των μαθηματικών, αυτούς όμως δεν τους δει ποτέ το σχολείο. Αυτοί κατά πάση πιθανότητα θα πάνε στην Αμερική, στην Αγγλία, στην Γερμανία, στην Ελβετία και θα γίνουν σπουδαίοι μαθηματικοί και θα τους καμαρώνουν. Ο μέσος εισαγόμενος στο μαθηματικό τμήμα νέος τα τελευταία 15 χρόνια θα γίνει μαθηματικός, και είναι τραγικό αυτό, επειδή δεν είναι καλός στα μαθηματικά. Γιατί αν ήταν καλός στα μαθηματικά θα μπαίνει στην ιατρική. Αυτός λοιπόν ο δάσκαλος που θα έχουμε σε λίγα χρόνια στο ελληνικό σχολείο θα είναι ένας άνθρωπος που θα κουβαλάει μέσα του την μαθηματική αποτυχία. Θα μπορέσει να την ξεπεράσει. Θα μπορέσει να μην το περισβάσει. Δεν θέλει λοιπόν τα μαθηματικά που είναι πίσω. Αυτή είναι η γνώμη. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά ενός καλού δασκάλου? Με γένεια, πατριδών. Σοβαρά όμως και με ειλικρίνεια. Νομίζω ότι τα περιέγραψε και λίγο πριν. Να ανέχεται το λάθος, γιατί μόνο κάνοντας λάθος ο άνθρωπος μαθαίνει. Να σέβεται τη δημιουργικότητα του άλλου και εάν τουλάχιστον δεν αισθάνεται ότι μπορεί να δώσει στον άλλον, να μην τον εμποδίσει να παίρνει μόνος.
Γιατί πολλές φορές το εκπαιδευτικό μας σύστημα, τον αυθορμητισμό, την αυθόρμητη τάση που έχουν τα νέα παιδιά, τα μωρά να κάνουν μαθηματικά, τους την καλάει. Ένας λοιπόν καλός δάσκαλος πρέπει να ξέρει να σέβεται τις κατακτήσεις του μαθητή του, να σέβεται τα λάθη του και να μην δίνει έτοιμες απαντήσεις. Να δίνει, όπως κάνει αυτός ο τύπος στη Δάνα, να σε κάθε καινούργια απάντηση που δίνει να βάζει μια νέα ερώτηση. Κύριε Κυριακή, γράφεται ότι τα μαθηματικά που παρέχουν η κοινωνία είναι άμεσα συνδεδεμένα με την δομή και το χαρακτήρα. Ποιες κοινωνίες, ποιες συνθήκες και ποιες εποχές γέννησαν για εσάς τα σπουδάζοντα μαθηματικά? Ναι. Και νομίζω ότι με την απάντησή μου θα δείξω και την θεώρησή μου για το πόσο συνδέονται τα μαθηματικά με τη δημοκρατία. Δύο εποχές είναι οι πιο σημαντικές για τη γέννηση των μαθηματικών. Η μία είναι η Ελλάδα του 6ου αιώνα, στην Ιωνία, όπου ταυτόχρονα γεννιούνται τα μαθηματικά και η δημοκρατία. Ο δημόσιος διάλογος. Όταν ο Θαλής, το είπε και αυτό κάποιος από τους προηγούμενους ομιλητές, όταν ο Θαλής έκανε την πρώτη απόδειξη, δεν έχει σημασία ούτε αν ήταν καλή, δεν την ξέρουμε άλλωστε, ούτε αν ήταν σωστή. Σημασία έχει ότι ένας άνθρωπος χρειάστηκε, αισθάνθηκε την ανάγκη αυτό που ισχυρίζεται να το τεκμηριώσει, να το αποδείξει. Σε αντίθεση με τα πολύ σπουδαία μαθηματικά των Βαβυλωνίων και των Αιγυπτίων, που ήταν όμως μαθηματικά συνταγής. Οι Βαβυλώνοι υπολογίζαν πάρα πολύ καλά, πάρα πολλά πράγματα. Οι Αίγυπτιοι το ίδιο. Αλλά την ιδέα ότι τα μαθηματικά είναι απόδειξη, την γεννήθηκε στην Ιωνία τον καιρό του Θεού. Άρα θεωρώ ότι αυτή ήταν η πρώτη πολύ σημαντική. Με την εξέλιξή της που έφτασε μέχρι το μεγαλύτερο μαθηματικό καθηγητή όλων των εποχών που ήταν Αρχιμίδης. Η δεύτερη μεγάλη εποχή είναι η λεγόμενη εποχή της επιστημονικής επανάστασης. Και εκεί πέρα θα δούμε ότι τα μαθηματικά, η ανάπτυξη των μαθηματικών, αυτό που με εξαίρεση λίγο τον Αρχιμίδη οι Έλληνες δεν τόλμησαν να δείξουν, το άπειρο και το αφιερωστό, αυτό γεννήθηκε στην περίοδο της επιστημονικής επανάστασης, λίγο πριν από τον διαφωτισμό, λίγο πριν από την αστική επανάσταση, τη γαλλική και την αμερικανική επανάσταση. Επομένως πάλι βλέπουμε μια περίοδο όπου τα μαθηματικά αναπτύσσονται, γιατί αναπτύσσεται η αμφισβήτηση, και ταυτόχρονα αναπτύσσεται η κοινωνική αμφισβήτηση. Αυτές, κατά τη γνώμη μου, είναι οι δύο μεγαλύτερες σημαντικότερες περίοδες. Πώς έχουν δράσει τα μαθηματικά στη ζωή σας? Έλατε. Νομίζω ότι, εντάξει, είναι και λίγο ειδική περίπτωση με την έννοια ότι δεν θυμάμαι ποτέ τον εαυτό μου να θέλει να γίνει κάτι άλλο εκτός από μαθηματικά. Μικρά που ήθελε να γίνει αστροναύτης, πυρογρές και τέτοια. Όταν από τότε, από την περίπτωση στην ηλικία σας που άρχισα να αντιμετωπίζω σοβαρά το μέλλον μου, πάντα στο μυαλό μου ήθελα να γίνω μαθηματικός. Κάποια στιγμή στη ζωή μου ανακάλυψα και τι είδους μαθηματικός θα ήθελα να γίνω. Κατά τη γνώμη μου υπάρχουν τριών ειδών μαθηματικοί. Υπάρχουν οι καπεταναίοι, οι νοικοκυρέοι και οι μεταπράτες. Οι καπεταναίοι είναι αυτό που είναι οι καπεταναίοι. Άνθρωποι που δεν διστάζουν μπροστά σε τίποτα, που δοκιμάζουν την οποιαδήποτε μέθοδο, νόμιμη ή παράνομη, είναι συχνά και λίγο λαθρέμποροι, αλλά χωρίς αυτούς δεν θα είχε ανακαλυφθεί ούτε η Αμερική, ούτε ο όγκος της σφαίρας. Τέτοιοι μαθηματικοί ήταν, ας πούμε, ο Αρχιμίδης, ο Όιλερ αργότερα, ο Γκαλουά, μαθηματικοί δηλαδή που δεν τήρησαν τους νόμους, αλλά ανακάλυψαν κάτι καινούργιο. Όταν λοιπόν οι καπεταναίοι, και με τον όρο καπεταναίοι εννοώ και λίγο πειρατές, επιστρέφουν στο νησί, παίρνουν αγαθά. Αυτά τα αγαθά τα παραλαμβάνουν οι νοικοκυρέοι. Οι νοικοκυρέοι είναι εξίσου σημαντικοί. Είναι άνθρωποι σαν τον Ευκλήδη, σαν τον Χίλμπερτ,
Άνθρωποι δηλαδή που όλο αυτό το συνοθήλευμα καινούργιας γνώσης το βάλουν σε μια σειρά, το ελέγχουν την εμπειρία. Τι είναι η δεύτερη κατηγορία? Η τρίτη κατηγορία είναι οι μεταπράτες. Είναι αυτοί που παίρνουν αυτό το έγκλημα προϊόν και το πουλάνε στο κοινό. Εγώ αποφάσισα, ευτυχώς είχα ήδη κάνει το δεύτερο μου, κανείς δεν θα το έκανα, ότι τέτοιος μαθηματικός θέλω να είμαι. Είναι αυτό που λέμε, δεν ξέρω, υπήρχε όταν ήμουν πιο νέος, ερχόντουσαν στα σχολεία διάφορα άνθρωποι που λέγανε πουλάω αυτά τα μπρελόκ για να ζήσω. Εγώ πουλάω μαθηματικά για να ζήσω. Και είμαι πολύ ευτυχής γι' αυτό. Είχαμε και κάποιες ερωτήσεις από το κοινό. Ναι, μία ερώτηση και εγώ μόνο. Θα ήθελα να μας πείτε για την εμπειρία σας από τα παιδαγωγικά συστήματα άλλων χωρών, αν έχετε υπόψη σας. Για να δούμε πώς διδάσκεται ίσως σε άλλες χώρες και να έχουμε μια εσάς, ας πούμε, συγκριτικής παιδαγωγικής. Ναι. Πρέπει να πω ότι εν μέρει η κατοδαιμονία στην διδασκαλία των μαθηματικών στις μέρες μας δεν είναι ειδικό φαινόμενο. Ξεκίνησε τη δεκαετία του 60. Ξεκίνησε βέβαια από τη φοβερή έκπληξη, απορία και τρόμο, τον οποίο ο δυτικός κόσμος δέχτηκε την εκτόξευση του Σπούτνικ. Όταν οι Ρώσοι εκτόξευσαν το Σπούτνικ, ο δυτικός κόσμος είπε, μα καλά, εμείς τι επιστήμη παράγουμε? Και η αντίδρασή τους, ως αντίδραση ήταν εξαιρετικά υγιής, ήταν να ξαναδούμε τις θετικές επιστήμες όπως τις διδάσκουμε. Το αμέσως επόμενο βήμα ήταν η περίφημη γνωστή εκείνη την εποχή εκπαιδευτική μεταρρύθμιση των New Math ή μοντέρνων μαθηματικών κ.ο.κ. Ενώ λοιπόν η διάγνωση ήταν σωστή, η διδασκαλία έφταιγε, η θεραπεία ήταν λανθασμένη. Γιατί η θεραπεία ισχύει για εκείνη την εποχή τα λεγόμενα χρησιμοθυρικά μαθηματικά. Τα παιδιά δεν θα συναντήσουν ποτέ γεωμετρία, άρα σιγά σιγά να βγάζουν την γεωμετρία και να εισάγουμε αντί γι' αυτό σε πολύ μικρή ηλικία τυπικούς φορμαλισμούς, συμβολισμούς έτσι ακατανόητους. Βέβαια, εντάξει, αυτό το σύστημα που απέτυχε επανέρχεται τώρα, δεν ξαναγυρίζουν πίσω, δεν ξαναγυρίζουν στην γεωμετρία και θεωρώ ότι αυτό είναι πραγματικά ολέθριο, γιατί κατά είναι τα ψέματα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μάθει ένα παιδί στο σχολείο κάτι που θα το χρειαστεί στη ζωή. Αυτό που θα μάθει το παιδί στο σχολείο είναι να μάθει να μαθαίνει, να μάθει να αξιολογεί τη γνώση. Γιατί όταν θα φτάσει αυτό το παιδί μετά από κάποιες σπουδές, κάποια χρόνια να δουλέψει, οι ανάγκες θα είναι τελείως διαφορετικές. Άρα θέλουμε ένα σχολείο που να ετοιμάζει, όχι με έτοιμες κονσέρβες για να αντιμετωπίσει πράγματα που θα είναι ξεπερασμένα μάλλον να φτάσει στην αγορά εργασίας, αλλά να είναι έτοιμο να μάθει και αυτά που χρειάζεται να είναι. Επομένως, όπως θέλουμε ένα παιδί καλογυμνασμένο και γι' αυτό το βάζουμε να κάνει γυμναστική, δεν υπάρχει τίποτα πιο παράλογο από το να ξεκινάς στο στίβο και να κάνεις ένα 400, ξεκινάς με να εξηγήσεις το ίδιο και γιατί το κάνεις αυτό. Προφανώς δεν το κάνεις γιατί θέλεις κάπου να πας. Το κάνεις γιατί χρειάζεσαι ένα γερό κορμί. Με την ίδια λογική λοιπόν πρέπει να διαβάσουμε την γεωμετρία. Είναι ακριβώς η ίδια ανάγκη. Γιατί η γεωμετρία ως διδακτικό εργαλείο είναι εκείνο που γυμνάζει το παιδί στην αμφισβήτηση. Το πιο σημαντικό πράγμα. Πιστεύω ότι πρέπει να υπάρξει με κάποιο τρόπο στα σχολεία ένα μάθημα δυσπιστίας. Να διδάσκονται οι άνθρωποι και δυσπιστία. Εάν δεν γίνει αυτό, δεν θα έχουμε ποτέ δημοκρατικούς και συνειδητούς πολίτες. Και η γεωμετρία είναι ακριβώς το μάθημα που διδάσκει τη δυσπιστία. Που βοηθάει το παιδί εύκολα να δοκιμάσει μια υπόθεση, να την αλλάξει, να την τροποποιήσει, να ψάξει, να παλέψει, να κάνει όλα αυτά τα πράγματα που ακόμα και αν δεν θυμάται τίποτα από τα θεωρήματα της γεωμετρίας, θα έχει μέσα του την πρακτική της γεωμετρίας. Αυτά το πολύ λίγα, αλλιώς είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Τελευταία ερώτηση. Θέλω να σας ρωτήσω πώς
έπτυξε την αυτοπεποίθηση των μαθηματικών και τον ψυχισμό του ο Κουρτ Γκέτελ? Καθόλου. Θα σας πω. Καταρχάς, εκείνη την εποχή που έβγαλε αυτό που έβγαλε, το θέωμα της ιδιότητας, ακούστηκε σε πάρα πολύ λίγο κόσμο και είχε πάρα πολύ μικρή επίδραση. Σιγά σιγά ανακαλύφθηκε τι πραγματικά είχε πει ο Γκέτελ. Κάποιους τους ενόχλησε. Ας πούμε, εγώ ήμουν όταν έμαθα για το θεώρημα του Γκέτελ 15 χρονών σε ένα βιβλίο εκλαϊκευτικό και πραγματικά μου χάρασε το κοσμοείδωλό μου για τα μαθηματικά. Από τότε η ζωή μου ήταν για μερικά χρόνια μια διαμάχη ανάμεσα στο πόσο σημαντικό και ωραίο είναι αυτό που απέδειξε ο Γκέτελ ή το πόσο σημαντικό και άσχημο. Σήμερα θεωρώ ότι αυτό που απέδειξε ο Γκέτελ είναι και σημαντικό και ωραίο. Γιατί δείχνει ότι ποτέ κανένας αυτόματος μηχανισμός δεν θα υποκαταστήσει τη δημιουργικότητα. Και με αυτή την έννοια, παρόλο που υποβιβάζει εντός πολλών εισαγωγικών τα μαθηματικά στην σφαίρα των πειραματικών επιστήμων, έχω φάει πολύ ξύλο λέγοντας τα μαθηματικά είναι μια πειραματική επιστήμη. Είστε εμπειρικός πλατωνιστής. Ορίστε. Είστε εμπειρικός πλατωνιστής. Θα έλεγα είμαι αντιπλατωνιστής αυτό το πράγμα. Εντάξει, μην λέμε πλάκες, αλλά πάντως υπάρχει και ένα ανέκδοτο, θα σας πω μετά, αρχαιολογικής σημασίας. Τα μαθηματικά είναι λοιπόν μια πειραματική επιστήμη που κάθε φορά δημιουργούν, επιλέγουν αξιώματα και ο μόνος τρόπος να αξιολογηθούν αυτά τα αξιώματα είναι να βγεις έξω από την επιστήμη και να την κοιτάξεις. Δεν μπορούν να αυτοεγκρίνονται. Τώρα, όπως είδαμε, στην είσοδο της Ακαδημίας του Πλάτωνας υπήρχε μια απαγόρευση που λέγεται μηδής αγιομέτρητο συσίτο. Να μην μπει κανένας που να μην ξέρει γεωμετρία από την πόρτα. Τι μας αποδεικνύει η ύπαρξη αυτής της επιγραφής? Μας αποδεικνύει ότι στην Ακαδημία του Πλάτωνα υπήρχε μια πίσω πόρτα για να μπαίνει ο ίδιος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μιχαηλίδη. Μετά από 2 ώρες, ένα από τα πράγματα που πραγματικά φάνηκαν ήταν ότι η ομορφιά και τα μαθηματικά είναι έννοιες πολύ κοντινές ανταποκριτώσεις. Να είστε καλά, καλώς σας βράδυ.